Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξουμε πώς να κατεβάσουμε το Euro Truck Simulator 2. Και πρώτα θα πάμε στο Google. I toss and turn, I keep stressing my mind. I look for peace, but see I don't attain. What I need for keeps this silly game we play. Περιμένουμε. Look at this. Madness, the magnet keeps attracting me. I try to run, but θα see I'm πατήσουμε not εδώ. that fast. Θα πατήσουμε πρώτα, θα κατεβάσουμε το BitTorrent ή το uTorrent. Το ίδιο είναι. Εγώ όμως θα κατεβάσω το BitTorrent. He's all alone through the day and night. The lonely loner seems to free his mind at night. Εμείς το έχουμε και δεν είναι ανάγκη να το κατεβάσουμε. Απλώς να σας το δείξουμε πώς γίνεται. Ναι. Εδώ θα πατήσετε για να κατεβείτε. Και μετά θα πάτε, θα γράψετε car.gr για να κατεβάσουμε το Euro Truck Simulator 2. Περιμένουμε. Γράφουμε Euro Truck Simulator, να το κάτω, το 2. Περιμένουμε. Κατεβάζουμε το πρώτο. Εδώ. Είναι 1,36 GB. Ναι. Θα πατήσετε Download Torrent. Και εδώ κάτω θα σας γεμίσει, γεμίζει πολύ γρήγορα. Ναι, θα το πατήσετε. Και περιμένετε μισή ώρα για να γεμίσει το παιχνίδι. Και περιμένουμε. Παιδιά, το παιχνίδι είναι έτοιμο. Πατάμε διπλό κλικ. Πατάμε continue. Σβήνουμε τα άλλα. Και εδώ μας λέει setup. Αυτό είναι να το κάνουμε install, αλλά εμείς το έχουμε κάνει install. Ναι. Ήδη εσείς μόνο θα πατήσετε εδώ Και θα περιμένετε. Αργεί λίγο, αλλά δεν πειράζει. Ναι, θα σας κρατήσει περίπου μία μισή ώρα. Μπορεί. Ναι, αυτά. Σας παρακαλούμε να κάνετε subscribe and like, γιατί μας βοηθάει. Γεια σας. Γεια.